Χαίρετε. Όσοι μένετε στο λεκανοπέδιο θα έχετε παρατηρήσει πως όταν έχει κρύο η οσμή του καμένου ξύλου από τα τζάκια είναι πολύ έντονη. Όμως όταν το κρύο είναι υπερβολικό η οσμή μειώνεται δραματικά ή χάνεται εντελώς. Αυτό συμβαίνει διότι η απόδοση που έχει γενικότερα το τζάκι στη θέρμανση είναι ελάχιστη και όσοι έχουν το σβήνουν για να μπουν μπροστά τα μεγάλα μέσα όπως είναι το πετρέλαιο. Στο τζάκι περισσότερο είναι η ιδέα της θέρμανσης, βλέποντας τη φλόγα που μας κάνει να νομίζουμε πως ζεσθενόμαστε. Δεν ζεσθενόμαστε πραγματικά. Μας κάνει να αισθανόμαστε πιο ρομαντικά και πιο συντροφικά. Ειδικά το τελευταίο έχει τις ρίζες του πολύ βαθιά, πολλές χιλιετίες πίσω. Από τον προϊστορικό άνθρωπο και όλες οι γενιές έπειτα από αυτόν, η φωτιά ήταν ένα σημείο όπου οι άνθρωποι μαζεύονταν γύρω της για να ζεσταθούν έχοντας και την ευκαιρία να επικοινωνήσουν. Να μοιραστούν τις εμπειρίες τους, να χαλαρώσουν, να πούν τα προβλήματά τους και κάποιες φορές να βρουν λύσεις. Είναι αυτό που ονομάζουμε θαλπορή. Επιπλέον, η φωτιά κρατούσε τα θηρία μακριά, αλλά απογείωσε και την γαστρονομική δυνότητα της ανθρωπότητας. Όλα τα παραπάνω δημιούργησαν μια πολύ ιδιαίτερη σχέση μεταξύ ανθρώπου και φωτιάς. Σε αυτή τη σχέση, το τζάκι φυσικά νικά το κλιματιστικό. Το κλιματιστικό δεν δίνει κάποιο οπτικό ερέθισμα, ενώ ο ήχος του αέρα παραπέμπει περισσότερο σε ψύχος παρά σε ζέστη. Για το συγκεκριμένο στοιχείο, η πλειονότητα θα προτιμήσει το τζάκι. Ίσως όχι όλοι. Οι εραστές της τεχνολογίας πιθανόν να προτιμήσουν το κλιματιστικό. Στην ασφάλεια, ό,τι καταναλώνει καύσιμο έχει μεγαλύτερο κίνδυνο πυρκαγιάς. Στο τζάκι, αν φύγει μια κάθρα από την εστία και καταλήξει στο χαλί ή σε κάποιο άλλο έφλεκτο υλικό, μπορεί να οδηγήσει σε πυρκαγιά. Είναι ένας σπάνιος αλλά υπαρκτός κίνδυνος. Επίσης, είναι επικίνδυνο για τα παιδιά, αφού μπορεί να αποκλειθεί έγκαυμα αν έρθουν σε επαφή με κάποιο πολύ θερμό σημείο του τζακιού. Το κλιματιστικό είναι ίσως το ασφαλέστερο θερματικό μέσο από οποιοδήποτε άλλο. Λόγω του τρόπου λειτουργίας του, η θερμοκρασία του δεν ξεπερνά τους 70 βαθμούς. Ακόμα και αν άδειαζες ένα μπιτόνι βενζίνη επάνω του, είναι απίθανο να πάρει φωτιά. Ακόμα και τα ρελέ που περιέχει στις πλακέτες του είναι ερμητόκλειστα και δεν μπορούν να μεταδέσουν σπιθύρες. Φυσικά μην το δοκιμάσετε σπίτι σας. Επιπλέον, η θέση του και η κατασκευή του το καθιστά ακίνδυνο για τα παιδιά. Συνεπώς, στην ασφάλεια, ξεκάθαρος νικητής είναι το κλιματιστικό. Σε ενεργειακή απόδοση, αν και είναι δύσκολο να συγκρίνει κάποιος τόσο ανώμοιες πηγές θέρμανσης, το κλιματιστικό μάλιστα δεν είναι καν πηγή, αλλά αντλία θερμότητας, ένα καλό ενεργειακό τζάκι δεν ξεπερνά σε απόδοση το 86%, ενώ το χειρότερο κλιματιστικό δεν πέφτει κάτω από το 360%. Στην ενεργειακή απόδοση, το κλιματιστικό δεν είναι μόνο το τζάκι, αλλά όλα τα θερματικά μέσα. Σε κόστος αγοράς, ένα φθηνό τζάκι στοιχίζει όσο ένα ακριβό κλιματιστικό. Έτσι και εκεί νικά το κλιματιστικό. Σε κόστος εγκατάστασης, το τζάκι είναι επίσης πολύ πιο απαιτητικό. Και η δυσκολία εγκατάστασης είναι πολύ μεγαλύτερη για το τζάκι, σε σημείο που μερικές φορές να είναι και αδύνατη. Απαιτεί χοντρά μερεμέτια και μπορεί ακόμα και να πληγώσει το σπίτι, προκαλώντας προβλήματα όπως διαρροές από τη βροχή και σχισίματα από τις συστολοδιαστολές. Το κλιματιστικό νικά, αφού χρειάζεται μόνο τρύπες στήριξης, μια μικρή διαμπερή τρύπα και οι συνδέσεις του είναι μόλις 2 λεπτά σωληνάκια και ελάχιστα καλώδια. Στο θόρυβο, το τζάκι έχει μόνο αυτόν τον γαλήνιο και ευχάριστο ήχο της φωτιάς. Το κλιματιστικό έχει αυτόν τον μερικές φορές ενοχλητικό ήχο του ανεμιστήρα, που μπορεί να γίνει ακόμα χειρότερος αν επιθυμείτε υψηλότερη απόδοση ή μεγαλύτερη οικονομία. Συνεπώς, σε αυτό νικά το τζάκι. Στη διαχείριση, το κλιματιστικό λειτουργεί απλά με το πάτημα ενός κουμπιού. Το τζάκι ίσως είναι και το δυσκολότερο μέσο θέρμανσης. Είναι το προσάναμα και η έναρξη της φωτιάς, είναι η διατήρηση της φωτιάς και η φόρτωση με ξύλα, είναι το σβήσιμο της φωτιάς και η απομάκρυνση της τάχτης. Είναι πολύ μεγάλη η διαδικασία για το τζάκι και συνεχής η επιτήρηση, αλλά κάποιοι εραστές του τζακιού μπορεί να το βλέπουν και ως ιεροτελεστία, ωστόσο με κριτήριο τη λογική νικά το κλιματιστικό. Δυνατότητες. Το κλιματιστικό νικά κατά κράτος. Πρώτα απ' όλα έχει και ψήξη. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να δροσιστείς το καλοκαίρι, πράγμα που το τζάκι δεν θα το καταφέρει ποτέ. Ακόμα και το πιο φθηνό κλιματιστικό έχει χρονοδιακόπτη. Μπορείς να το ενεργοποιήσεις και να απενεργοποιήσεις όποια ώρα θέλεις. Τα περισσότερα τώρα πια έχουν και Wi-Fi. Έτσι μπορείς να έχεις εβδομαδιαίο χρονοδιακόπτη και απομακρυσμένο έλεγχο. Π.χ. πριν φτάσεις σπίτι να φροντίσεις να το βρεις ζεστό.
Ωστόσο, ανάλογα και με το τζάκι, μπορείς να ψήσεις σε αυτό κάστανα, μερικές φορές μήλα που γίνονται πολύ ωραία λιχουδιά, ίσως και καμιά μπριζόλα στα κάρβουνα και να φτιάξετε μια πολύ ωραία βραδιά. Όμως αυτές οι δραστηριότητες εκτελούνται και από άλλες συσκευές. Και με όρους θέρμανσης μπορούμε να πούμε πως νικά το κλιματιστικό. Συντήρηση. Ο καθαρισμός της καμινάδας ενός τζακιού δεν είναι και η πιο ευχάριστη εμπειρία. Επίσης, πρέπει να αντιμετωπίσεις την αποκόλληση περιστασιακά των πυρότευλων και να τα ξανακολλήσεις στη θέση τους. Επιπλέον, το άδειασμα της τάχτης πρέπει να γίνεται κάθε μέρα. Το κλιματιστικό συνήθως έχει 2 απλά φιλτράκια που τις περισσότερες φορές αρκεί να τα καθαρίσεις με λίγο νερό μια φορά το χρόνο. Πιο αραιά χρειάζεται καθάρισμα η εσωτερική και η εξωτερική μονάδα με ειδικά υγρά, διαδικασία και πάλι απλούστερη από τη συντήρηση του τζακιού. Το διάστημα μεταξύ των καθαρισμών του κλιματισμού εξαρτάται από την ποιότητα του αέρα μέσα και έξω από το σπίτι. Δηλαδή, αν χρειάζεται τακτικά καθάρισμα, μπορεί να συμβαίνει επειδή έχει τζάκι ο γείτονας. Οικολογία. Το τζάκι παράγει εθάλη, διοξείδιο του άνθρακα και μονοξείδιο του άνθρακα. Το πιο επιβαρυντικό για το περιβάλλον είναι το διοξείδιο του άνθρακα, αφού λειτουργεί ως κουβέρτα που δεν αφήνει τη θερμότητα να φύγει από το πλανήτη μας. Το τζάκι σε εκπομπές έχει παρόμοιες επιδόσεις με το λιγνίτη. Για κάθε κιλοβατόρα ζέστης εκπέμπει περίπου 1 κιλό διοξείδιο του άνθρακα. Το κλιματιστικό το ίδιο δεν εκπέμπει τίποτα. Το ρεύμα που το τροφοδοτεί όμως ενδέχεται να παράγεται από πηγές που λειτουργούν με ορυκτά καύσιμα. Στην Ελλάδα, αυτή τη στιγμή το 49% της ενέργειας προέρχεται από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ενώ άλλο ένα 40% από φυσικό αέριο που εκπέμπει 3 φορές λιγότερο διοξείδιο του άνθρακα για το ίδιο έργο. Ήδη νικά το κλιματιστικό από τώρα με εκπεμπόμενους ρήπους τουλάχιστον 6 φορές λιγότερους. Και μην ξεχνάμε πως ακόμα και ένα φθηνό κλιματιστικό έχει απόδοση τουλάχιστον 360%. Έτσι συζητάμε για μια διαφορά στις εκπομπές τουλάχιστον κατά 20 φορές. Αν μάλιστα εγκατασταθούν και φωτοβολταϊκά, η διαφορά γίνεται πλέον χαοτική με αδιαφεσβήτητο νικητή το κλιματιστικό. Ποιότητα αέρα. Ένα τζάκι είναι αδύνατο να μην αφήσει κάπνο. Και τα αέρια που προαναφέραμε, έστω και σε μικρές ποσότητες, μέσα στο σπίτι. Ακόμα και αν ήταν στεγανό, θα έρθει η στιγμή που θα χρειαστεί τροφοδότηση με ξύλα ή τακτοποίηση της φωτιάς με τη μασιά. Για να μην μιλήσουμε για το άναμα της φωτιάς. Η ατμόσφαιρα θα υποβαθμιστεί και δεν μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό. Από την άλλη, το κλιματιστικό όχι μόνο δεν χαλά την ποιότητα του αέρα, αλλά επιπρόσθετα την αναβαθμίζει με διάφορα φίλτρα όπως HEPA, πλάσμα, ιονισμό κτλ. Ανάλογα βέβαια και με το κλιματιστικό. Συνεπώς, το κλιματιστικό αναβαθμίζει την ποιότητα του αέρα και το τζάκι την υποβαθμίζει. Νικητής, το κλιματιστικό. Ανεξαρτησία. Ένα απλό τζάκι που δεν συνδέεται με σύστημα θέρμανσης δεν χρειάζεται καθόλου ηλεκτρικό ρεύμα για να λειτουργήσει. Αν συνδέεται, το ρεύμα όχι μόνο χρειάζεται, αλλά είναι απαραίτητο. Διαφορετικά, το στοιχείο μέσα στο τζάκι θα υπερθερμανθεί με απρόβλεπτες συνέπειες, λόγω της στάσης του κυκλοφορητή. Αντιθέτως, το κλιματιστικό λειτουργεί μόνο με ρεύμα. Αν εγκατασταθεί γεννήτρια για τη λειτουργία του, ακυρώνονται όλα τα πλεονεκτήματά του. Μπορεί να εγκατασταθεί φωτοβολταϊκή εγκατάσταση, όμως δεν είναι κάτι οικονομικό, θα στοιχήσει τουλάχιστον κάποιες χιλιάδες ευρώ και θα υπάρξει κάποια αβεβαιότητα από τις διαταραχές της ηλιοφάνειας. Συνεπώς, θα λέγαμε πως κερδίζει το τζάκι. Καθαριότητα. Όταν έχεις τζάκι, έχεις τάχτη και έχεις και ξύλα γεμάτα με υπολείμματα που πηγαίνουν έρχονται μέσα στο σπίτι. Όσοι έχουν τζάκι, ξέρουν πως η σχολαστική καθαριότητα είναι αδύνατο να διατηρηθεί. Το κλιματιστικό απλά δεν αφήνει τίποτα, ίσως μάλιστα να μαζέψει και μερικά χνούδια. Νικητής, το κλιματιστικό. Αντίκτυπο στους γείτονες. Το τζάκι είναι το πιο αντικοινωνικό από όλα τα μέσα θέρμανσης. Μυρίζει πολύ έντονα και η κάπνα μπορεί να προκαλέσει προβλήματα σε άτομα με θέματα υγείας. Τα πράγματα μπορεί να γίνουν ακόμα χειρότερα αν γίνεται καύση ακατάλληλων υλικών όπως βερνικωμένα ξύλα και μελαμίνες. Επιπλέον, στερείται το δικαίωμα στους γείτονες να απλώσουν τα φρεσκοπλημμένα ρούχα τους. Το κλιματιστικό μπορεί να παράξει κάποιον ελαφρύ θόρυβο από τον ανεμιστήρα του, που σπάνια γίνεται αντιληπτός μέσα στον θόρυβο του περιβάλλοντος. Επίσης, ο θόρυβος του συμπιεστή μπορεί να περάσει μέσα από το ίδιο το κτίριο και να ενοχλήσει τους γείτονες, όμως είναι κάτι που διορθώνεται πολύ εύκολα με ένα πολύ οικονομικό σετ αντικαταδεσμικών βάσεων. Και τέλος, αν ο ανεμιστήρας της εξωτερικής μονάδας φυσά πολύ κοντά προς το σπίτι του γείτονα, θα του φέρνει κρύο αέρα το χειμώνα και ζεστό το καλοκαίρι.
Παρ' όλα αυτά, η ενόχληση του κλιματιστικού είναι πολύ μικρότερη από αυτή του τζακιού. Συνοψίζοντας, με όρους λογικής και στο σύνολο, το κλιματιστικό νικά και με διαφορά το τζάκι. Το τζάκι είναι καταλληλότερο για ένα καταφύγιο ή ένα σαλέ, κάπου απομονωμένα, με περιορισμένες δυνατότητες ηλεκτροδότησης. Ωστόσο, αν έχετε ήδη τζάκι, έστω και σε πυκνοκατοικημένη περιοχή, να το ανάβετε μια φορά το χρόνο στο όνομα των αναμνήσεων του DNA μας. Κατά προτίμηση, τσικνοπέμπτη. Αν έχετε να προσθέσετε κάτι, παρακαλώ στα σχόλια. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.